Γεια σας παιδιά, είμαι ο Diamondάρης. Ο Diamondάρης που έχει βραχνιάσει βασικά. Και σήμερα θα παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι υπερφανταστικότατο και τελειότατο στο Roblox που λέγεται μάντεψε το λόγο. Λοιπόν, έχει λέει πάρα πολλά να μαντέψουμε. Και πάμε στο πρώτο κατηγορία. Στο πρώτο. Εγώ μιλάω ελληνικά να ξέρετε. Στην πρώτη κατηγορία μου είναι τα λόγος που είναι εύκολο. Λοιπόν, αυτό είναι... ποιο άραγε να είναι αυτό? Μήπως είναι το Roblox? Λέω εγώ. Αλλά είναι λίγο obvious στην αρχή βέβαια. Και αυτή είναι η Apple, εντάξει το ξέρουμε. Και αυτή είναι η Adidas. Adidas Kasovski. Adidas, όχι. Adidas. Καζόβ. Adidas Kasovski. Δεν είναι ρε παιδί μου. Αυτό δεν είναι το Adidas Kasovski, το τρυπαλόσκι. Adidas είναι. Λοιπόν, εγώ θα τους αφήσω αυτούς να τα γράφουνε. Αυτά είναι τα θρυλικά McDonald's. Και μην πείτε ότι δεν σας αρέσουνε. Εγώ κάνω μετά όταν το βλέπω. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει φίλοι μου. Όχι, δεν το λέω για κακό. Αλλά γιατί να μην σου αρέσουν τα McDonald's? Εσείς γράψτε τα, άντε μια ώρα. Δεν μπορείτε να γράψετε McDonald's. Να πούμε McDonald's. Έχουμε και Έλληνα. Έχουμε τον Χουάν. Περίμενε. Juan, can you take a screenshot with me? Κοίτα, Juan, με τον Juan θα βάλουμε screenshot. Έλα, ωραία. Αυτά είναι τα Windows ρε παιδιά, ακόμη να το καταλάβετε. Πρέπει να πάρω μικρόφωνο και να ξεβραχνιάσω. Η κοκκίνη ταύρη. Red Bull. Ορίστε. Γιατί θα φάω μπαν να πούμε? Κοκαίνη έγραψα. Πέσει. Είναι λίγο βαρετό, απλά πηγαίνουμε σε λόγο. Τέλος πάντων, αυτό είναι το θρυλικό και όπου ανεβάζουμε βίντεο ουτουμπέ, όπως λέει ο ξαδερφός μου. Εντάξει, εδώ πέρα ανεβάζουμε φωτογραφίες. Εγώ δηλαδή δεν ξέρω και πόσοι από εσάς. Κάντε με follow, Instagram και Facebook. Αυτό είναι το Chrome. Καλά φίλοι, τόσο άχρηστοι είναι, το γράφουν έτσι. Αυτό είναι το πουλί. Twitter. Και αυτό είναι η γιαγιά μου η Νίνα που εκτρέφει τα κέφαλα κοτόπουλα στον κήπο της και τα πουλάει σε ένα τέτοιο γεράκο και τα λέει κάπως KFC. Ναι, όντως. Η γιαγιά μου στο ρώσικο κήπο της. Μάλιστα. Από τη Ρωσία είναι η γιαγιά μου, ναι. Συγγνώμη. Ναι. Κάτσε ρε. Ναι. Σας το έχει πει ο μικρός Diamondάρης. Εγώ δεν σας το έχω πει. Diamondάρη, τι είναι? Να σου πω. Καταρχάς παίζει γεια στα παιδιά. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, δεύτερον, αυτό το παιχνίδι το είχαμε παίξει με τον Νίκο, Where's the logo? Αυτό είναι το Xbox. Ναι, οκ, εντάξει. Είχαμε τέτοιο. Η Νίνα δεν είναι από τη Ρωσία? Εσύ τι λες, αφού τώρα έχουμε πάει διακοπές στη Ρωσία και το Σεπτέμβριο θα μετακομίσουμε πάλι στην Ελλάδα, αλλά η Νίνα θα έρθει μαζί μας. Ναι.
Είδατε, έχω και αποδείξεις. Οκ, συνεχίζουμε. Xbox. Το ακούσαμε κι αυτό. Ναι, είναι 9 χρονών. Τώρα θα μου πεις εντάξει, μαζί με το Google Gamer Gym κάνουν κάτι βλακίες, κάτι σκανταλιές. Δεν μου λένε. Λένε ότι είμαι μεγάλος και ότι θα τους ορθιανέψω και κάτι τέτοια. Αλλά δεν με νοιάζει κιόλας τι λένε ο Jim με τον Diamondary. Εγώ απλά συνεχίζω να παίζω με τον Α, όχι, δεν το έγραψα σωστά. Όχι ρε. Gulp. Έλα ρε, γιατί δεν ανοίγει. Τέλος πάντων. Google. Wikipedia. Ωραία. Όπως έλεγα, εγώ κάνω παρέα με τον Νίκο, τον αδερφό του Jimmy Gamer. Με τον κάνουν και κάτι εξαιρετικά. Καλά, δεν έχω κάνει κάτι subscribe στο κανάλι του Νίκου. Επίσης, σκέφτεται και ο Diamondary να φτιάξει κανάλι τώρα τελευταία. Αν και μην νομίζετε ότι είναι να τον αφήνει. Λέει αρκετό είναι αυτό το Jimmy και πολύ του είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα emojis. Τι είναι τα emojis? Περίμενε. Τι είναι αυτό? Baby and... Τι είναι αυτό? Ρονό, αζωρό, με βοηθάς λίγο? Baby and bottle. Το υπόλοιπο τι είναι? Cocaine. Ξέρει κανείς? Ελμπέμπε. Χίτζο. Καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Μ' ακολουθάει αυτή. Πάμε Five Nights at Freddy's, πλάκα. Λοιπόν, αυτός είναι ο Φρεδερίκος. Το ξέρω. Δεν ξέρω Five Nights at Freddy's. Αλλά... τουλάχιστον μπορώ να μαντέψω μερικά. Αυτή είναι η Bonnie από ό,τι θυμάμαι. Ωραία. Αυτή είναι η Chica, το κοτόπουλο. Άμα θέλετε να παίξω και Five Nights at Freddy's σε κανένα βίντεο. Foxy ή Mini. Αυτός νομίζω είναι ο Golden Freddy. Αυτός είναι ο... όχι Nightmare. Έλα. Κόλλησα τώρα. Όχι Nightmare Freddy. Withered Freddy. Αυτή είναι η Withered Bonnie. Withered Bonnie. Αυτή είναι η Withered Chica. Θα κάνουμε ένα βίντεο στο κανάλι του Jimmy που θα είμαστε όλα τα ξαδέρφια. Βασικά αφήστε το. Withered Foxy. Και εδώ ερχόμαστε που δεν ξέρω τι είναι. Ξέρεις εσύ μήπως? Γιατί ο Phantom Freddy, ο Nightmare Freddy και αυτή δεν είναι. Golden... όχι. Withered Golden Freddy. Ρε λες. Golden Freddy. Withered Golden Freddy είναι. Wow. Καλά, αυτό είναι το... πώς το είπαμε? Έλα. Πώς λέγεται? Puppet νομίζω. Αυτός είναι ο... Έλα ρε παιδί. Δεν τον ξέρω αυτόν. Έλα. Τώρα εδώ στο στόμα το έχω. Δεν μου έρχεται. Balloons. Δεν τον ξέρω φιλαράκο μου. Baloops. Όχι φιλαράκο μου, εγώ δεν τον ξέρω αυτόν. Λοιπόν, εγώ έρχομαι σε ένα λεπτό.
Λοιπόν, παιδιά, έπειτα από λίγο ρώσικο χακάρισμα της Νίνας, κατάφερα και βρήκα ότι λέγεται κάπως Phantom Balloon Boy. Όχι, έτσι δεν λέγεται. Γιατί δεν γυρνάει η κάμερα? Γιατί δεν γυρνάει η κάμερα? Phantom Balloon Boy. Ή μήπως το έγραψα λάθος το balloon. Phantom Balloon Boy. Τι? Phantom Balloon Boy. Έστε διάλο. Balloon Boy. Όχι. Balloon Boy. Ναι, ωραία, το βρήκαμε. Αυτή είναι η Foxy, η Phantom Foxy. Νομίζω. Όχι, τότε Nightmare Foxy. Μην λες ότι λέω να πούμε. Καλά, εντάξει, βαριέμαι να ξαναστήσω χαρισμό την Νίνα, απλά δεν μπόρεσα να το κάνω. Πάμε στο επόμενο όμπι. Ναι, ωραία. Κοίτα, δεν θα το κάνω το συγκεκριμένο. Δεν είμαι αρκετά ικανός. Ωραία, λέτε να κάνουμε και το δεύτερο όροφο. Όσο μπορούμε. Easy, αυτόν τον ξέρω. Είναι ο IA. Γιάν, ρε λες. Έτσι το ίδιο όνομα. Μετά είναι 666, εντάξει, είναι... Καλά, δεν τους ξέρω κιόλας. Ναι, πάμε στο Ναρούτο, μωρέ. Ναρούτο, Σάσκε. Κοίτα, δεν ξέρω από αυτά, περίμενε. Μήπως αυτός είναι ο Ναρούτο. Πλάκα, πλάκα. Ναρούτο. Αυτός είναι. Καλά, εντάξει, δεν συνεχίζω. Επειδή δεν ξέρω περισσότερα για αυτό το θέμα. Undertale, ούτε αυτά ξέρω, μόνο τον πρώτο ξέρω. Το Undertale. Sans. Και YouTubers είναι αυτοί. Flamingo. Καλά, εντάξει. Έχουν πολλούς YouTubers. Οκ, κοίτα, δεν θέλω να κάνω κάποιο από αυτό τον όροφο. Πάμε κατευθείαν στον τρίτο. Το οποίο είναι Roblox Hats που δεν θα κάνουμε, Minecraft, Animal και Memes. Λοιπόν, εγώ θα αρχίσω από τα Memes. Να δούμε αν μπορώ να βρω κανένα. Αυτό είναι το Skibidi Toilet. Baby Yoda. Νομίζω, ναι. Sonic. Αυτό πώς λέγεται, είπαμε. Οκ, πάμε στο επόμενο. Δεν θέλω να γράψω το νόμο 023. Περίμενε, φλερ 3. Πίκι. Μας μένουν τα Animals και τα Minecraft.
Minecraft δεν ξέρω και πολλά, οπότε άστο καλύτερα. Και πάμε στα animals και μετά θα το κλείσουμε. Ωραία. Tiger. Ναι. Είμαι υποκομμένος από, ξέρω εγώ, πιγκουίνο δεν είναι. Πιγκουίνο εγώ θέλω να γράψω. Δεν είμαι υποκομμένος εδώ και ένα χρόνο, ξέρω εγώ. Και τελειώνει το καλοκαίρι. Πώς γράφεται? Περγουίν. Άντε, επιτέλους. Α, αυτή είναι η μια αρκούδα που σκοτώνει η γιαγιά μου με το τουφέκι. Lion. Ποτκούδενα που είναι η γειτόνισσα της γιαγιάς μας. Κοίτα, είναι φίλοι με την ποτκούδενα. Θα κάνουμε ο Τζίμι με τον Diamond Daryl το μικρό. Θα κάνουν ένα βίντεο με τους φίλους και τους εχθρούς της Νίνας που έχουν πει. Mouse. Rhino. Elephant. Whale. Πόρε φίλε, καλύπτω το μικρόφωνο και δεν μπορείτε να ακούσετε. Καρχαρόν. Fly. Χόρσε. Το φροντιστήριο που μας πάει η Νίνα. Να. Γιατί ρε φίλε δεν στέλνετε το παντέρμα? Fox. Δεν είναι αυτό. Εγώ νόμιζα ότι είναι έφη. Okay. Κοίτα, έρχονται κάποιοι να μας βοηθήσουν, γιατί δεν είμαι σίγουρος πως λέγεται αυτό το ζώο. Νομίζω κάπως... Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, μέχρι να έρθουν κάνω παύση. Ελάτε σύντεκνοι. Πώς λέγεται? Όχι, δεν λέγεται έτσι. Walrus. Ναι, Walrus. Yes. Walrus. Ναι. Άντε, γεια. Έτσι λέγεται. Αυτό το ξέρω. Είδατε, άνοιξε. Με το ρυψιμείο. Περίμενε. Οκ. Dog. Περιμένετε και εμένα καλέ. Αλιγάτορας δεν είναι αλιγάτορας. Είναι κροκοντίλε. Το κατοικίδιο της γιαγιάς μου. Τέρτελε. Περίμενε. Ωραία. Αυτό τι είναι, παιδάκια? Είναι frog νομίζω. Frog. Αυτό το ξέρω. Σίπο. Τέλεια, το περάσαμε. Επιτέλους περάσαμε και ένα όμπι. Floor 4 τι έχει? Flags θα πάμε. Breaking Bad. Το οποίο θα φωνάξω ένα φίλο μου για να το παίξουμε. Γιατί εγώ δεν ξέρω χρηστά από Breaking Bad. Celebrities και Sports. Το τελευταίο όρφος πλάκα. Τι είναι? Roblox Games 2. Mobile Games. Champions League. Εντάξει, αυτά θα τα βρω σχεδόν όλα. Και Footbrand. Οκ, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδες. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Και μέχρι την επόμενη φορά, adios.